Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο στο Gmos 7 και σήμερα θα σας δείξω πώς να ελέγχετε τις προβολές σας στο κανάλι σας στο YouTube και τα πράγματα γενικά. Βασικά πρέπει να κατεβάσετε το YouTube Studio. Μπαίνετε εδώ, το γράφετε, σας βγάζει αυτό εδώ, σας βγάζει αυτό εδώ πέρα που γράφει YT Studio και μπαίνετε, το κατεβάζετε και μπαίνετε μέσα. Περιμένετε να φορτώσει και μπαίνετε. Βλέπετε τα τελευταία σας βίντεο και εδώ πέρα βλέπετε τα σχόλια, τα πράγματα, το προηγούμενο και αυτά. Εδώ πέρα είναι ποια είναι τα τελευταία βίντεο που έχετε κάνει σήμερα. Εδώ πέρα είναι που έχω κάνει αυτό με τον Sans. Είναι αυτό εδώ πέρα που έχω κάνει πάλι με Undertale. Γι' αυτό που λέω να κάνετε sub στο Hura 2. Βλέπετε πόσο εγγεγραμμένους έχετε και το όνομά σας. Τώρα το έχω αλλάξει λιγάκι και την εικόνα του προφίλ. Και άμα θέλετε και λεφτά, σας τα γράφει εδώ και τέτοια. Εδώ πέρα, εγώ το κάνω, μ' αρέσει. Και σας βγάζει εδώ τα βίντεο σας. Και να τα δείτε και αυτά. Επίσης πατήστε το like και το subscribe για να βγάζω και άλλα βίντεο. Και please, βοηθάει να φτάσουμε τους 50 εγγεγραμμένους. Το έχω βάλει στόχο. Εντάξει. Αυτό ήταν το βίντεο και θα τα πούμε δεν ξέρω πότε, μια άλλη μέρα. Bye bye.